Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. I did it my way. Συγγνώμη. Το κωδικό του Wi-Fi δεν θες. I did it my way, μία λέξη με μικρά, όπως το τραγούδι. Έρχεσαι σπίτι και το κάνουμε. Σε μπαρ είσαι, όχι στο μπουρδέλο. Όχι ρε παιδί μου, εσύ υποθετικά. Έρχεσαι σπίτι και το κάνουμε. Και μετά ξανάρχεσαι και το ξανακάνουμε. Και μετά εξαφανίζεσαι και δεν απαντάς στα μηνύματα. Γιατί? Γιατί δεν έχω κάρτα. Έχει σύνδεση. Γιατί δεν μου αρέσεις. Και τότε γιατί ξανάρθες. Γιατί δεν κάνεις καλό σεξ. Αν δεν σου άρεσε την πρώτη φορά, γιατί ήρθες και δεύτερη? Είχα πιει. 2 κοκτέιλ. Είχα ζαλιστεί. Όχι, μια χαρά ήσουνα. Με αποκάλεσες μήπως μωρό μου, ψυχή μου, καρδούλα μου. Κάβλα μου, κοριτσάρα μου και Ελένη. Ισμήνη. Αντίνος. Χάρηκα. Χάρηκα. Πόσο καιρό γνωριζόμασταν πριν την πρώτη επαφή? Ούτε μια εβδομάδα. Και πόσο καιρό έχω εξαφανιστεί? Κάνα τετραήμερο. Πόσα μηνύματα μέχρι τώρα? 2 την ημέρα. Τόσο. Πριν ή μετά το φαγητό? Ναι, αλλά δεν μου λες τι κάνω λάθος. Τη δεύτερη φορά που ήρθα σπίτι σου, μου μίλησες για σχέση, γάμο, οικογένεια, παιδιά? Όχι. Μιλήσαμε για τη δουλειά, για πολιτική και για προηγούμενες σχέσεις. Προηγούμενες σχέσεις. 10 points. Σε ρώτησα ή έτσι άρχισες μόνος σου να αναπολύσεις? Δεν αναπόλυσα. Σύγκρινες? Ούτε. Με ρώτησες γιατί χώρισα από την προηγούμενη σχέση μου. Γιατί? Έφυγε. Εντελώς. Με άλλον. Πήγε στη Μαδρίτη. Πακέτο. Και άντε. Η πρώην ξέρω που είναι και με ποιον και γιατί και όλα. Εσύ γιατί έφυγες? Γιατί με παράτησες? Με βρήκες όμορφο, ενδιαφέρον, εντυπωσιάστηκες με τη δουλειά μου. Τι δουλειά κάνεις? Διακοσμό βιτρίνας. Κάνουμε και straight αυτή τη δουλειά. Γιατί να εντυπωσιαστώ με αυτή τη δουλειά? Δεν εντυπωσιάστηκες με τη δουλειά, εντυπωσιάστηκες με μένα. Η δουλειά μου σου άρεσε, σου έδειξα τη δουλειά μου στην Αθήνα, μετά τα κοκτέιλ και πριν πάμε σπίτι. Ποιος πλήρωσε? Εγώ. Ναι. Πήγαμε σπίτι μου, έγινε ό,τι έγινε, όλα ωραία. Μετά σε γύρισα σπίτι σου και μιλήσαμε την επόμενη μέρα. Πήρες ή πήρα? Εγώ έστειλα μήνυμα. Και τι έλεγε το μήνυμα? Περίμενε. Έλεγε «Καλημέρα κοριτσάρα μου, πέρασα πολύ ωραία χτες». Τόσο όσο. Και τι απάντησα? «Καλημέρα γλυκέ μου, και εγώ πέρασα πολύ ωραία, νιώθω εξαντλημένη σήμερα, δεν μπορώ να πάρω τα πόδια μου, ματάκι». Ματάκι. Εικονίδιο. Ματάκι, κλείσιμο ματιού, υπονοούμενο. Α, ματάκι, μάλιστα. Παρακάτω. Παρακάτω. Την επόμενη φορά θα σε εξαντλήσω πλήρως, γι' αυτό προτείνω να είναι Παρασκευή και να μείνει σε μένα. Και απάντησα πάλι ματάκι, φρυδάκι. Όχι. Απάντησες I do, χα και χα. Χα. Καλά ρε, πόσο χρόνο είναι εγκόμενα? 25. Εσύ? 35. Ζώδιο? Δίδυμος. Εκείνη? Υδροχός. Μμμ. Καλό ή κακό? Κοίτα, δεν ξέρω τώρα από ζώδια. Αλλά εγκόμενα ηλίθια είναι η τρελή. Της είπες κάτι που την ενόχλησε? Έρχεσαι σπίτι μου. Δεύτερη φορά. Είναι Παρασκευή με σκοπό να μείνεις. Σου έχω μαγειρέψει. Τι καλό? Κοτόπουλο με παίρνεις, έχει σημασία? Όλα μου σημασία. Σου έχω μαγειρέψει, έχω πλύνει τα καινούργια μου τα σαντονάκια, έχω βάλει μαλακτικό για να μυρίζουν έτσι ωραία. Έχω ανοίξει κόκκινο κρασί. Που δεν πάει με τις πένες. Αυτό είχα. Γι' αυτό σηκώθηκες και έφυγες, επειδή δεν ταιριάζει πένα με το κρασί. Εντάξει, έχεις τα δίκια σου. Πίνουμε λοιπόν το κρασί. Ναι, πίνουμε το κρασί, τρώμε, ξαναπίνουμε κρασί, λερώνεσαι ένα καλή ώρα και μου ζητάς να κάνεις ένα μπάνιο. Και χτύπηκα μπροστά σου. Φυσικά. Προφανώς και θέλω να πείτε αυτό. Ήρθες μαζί μου στο μπάνιο? Όχι. Κλασικός ξενέρωτος. Παρακάτω. Σου δίνω λοιπόν πετσέτα και οδοντόβουρτσα. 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 Καινούρια. Καινούργια οδοντόβουρτσα τη δεύτερη φορά στο σπίτι σου. Θέμα φιλοξενίας και στοματικής υγιεινής. Για σένα, ρώτα και εμένα. Σε ρωτάω, τι κακό έχει το ότι έβγαλα οδοντόβουρτσα? Οδοντόβουρτσα. Κάτι δικό μου, σπίτι σου. Ίσον σχέση, ίσον περιορισμός, ίσον θηλιά στο λαιμό. Εντάξει. Δεν έβγαλα και μονόπετρο, μια απλή οδοντόβουρτσα έβγαλα. Ποτέ η οδοντόβουρτσα δεν είναι απλή υπόθεση. Άκου απλή υπόθεση. Είναι απλή υπόθεση η οδοντόβουρτσα? Δεν είναι. Όχι βέβαια. Και σε ρωτώ, φίλε μου, πότε χρησιμοποιείς οδοντόβουρτσα? Το βράδυ πριν κοιμηθείς και το πρωί μόλις ξυπνήσεις. Άρα έχεις καλή στοματική υγιεινή. Άρα είναι σαν να μου λες ότι από εδώ και πέρα θα κοιμόμαστε κάθε βράδυ μαζί και θα ξυπνάμε κάθε πρωί μαζί. Και ποιος σου είπε σένα, ρε φίλε, ότι επειδή ήρθα να πετυχτούμε, θέλω και να συγκατοικήσουμε. Να σου πλένω, να σου μαγειρεύω, να κάνω τον νοικοκυριό σου, που εδώ δεν προλαβαίνω καλά-καλά να κάνω το δικό μου νοικοκυριό.
Για ένα ωραίο πείδημα δηλαδή, άντε 2 επειδή είσαι εσύ, να φορτωθώ σχέση, περισσότερες ευθύνες, περιορισμό και να μην βάλω και τα έξοδα πήγαινε από το σπίτι μου στο σπίτι σου. Που εγώ δουλεύω 10 ώρες την ημέρα, που μου έχει έρθει εφορία 1.200 ευρώ και πρέπει να δουλεύω 29 ώρες την ημέρα, χωρίς tips, που προσπαθώ να τελειώσω το μεταπτυχιακό μου εδώ και 3 χρόνια. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Που δεν θυμάμαι τι πρέπει να μου απαντήσεις, αλλά για να τα έχω πάρει τώρα εγώ, προφανώς και έχω δίκιο. Έχω πολλές οδοντόβουρτσες. Όσο μαλάκας. Έχω πατέρα οδοντίατρο. Τι ηλίθια εγκόμενα. Πάμε, είπαμε. Πάμε. Γύρω στις 4 με το δολάριο. Είναι απλή υπόθεση οδοντόβουρτσα. Δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Θέμα φιλοξενίας και στοματικής υγιεινής. Για σένα, ρώτα και εμένα. Σε ρωτάω. Μια απλή οδοντόβουρτσα. Όχι, πιο μετά. Γιατί με κοιτάει με πανικό. Μια απλή οδοντόβουρτσα.